Γεια σας viewers. Ήμουν ο Στυλία Καλλιερόπουλος πάλι. Και το πρόσωπό μου είναι φωτεινό, επειδή έχω αφήσει το παράθυρο ανοιχτό. Να το λιώσω λίγο τι κάνω. Οκ, τώρα είμαι μια χαρά πιστεύω. Γεια σας. Περιμένετε. Okay. Εδώ είναι μια χαρά η κάμερα. Σήμερα θα παίξουμε πάλι λίγο Minecraft. Και ναι, έφτιαξα λίγο το σπιτάκι μου. Πήγαμε μια βάρκα στο γυαλό, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, πήγαμε μια βάρκα. Και τέλος πάντων, αυτό το πρόβατο μας παραμονεύει viewers. Είναι το πιο έξυπνο όλο του πλανήτη. Είναι ένα πρόβατο. Πρέπει να το σκοτώσουμε, γιατί είναι ο μυστικός πράκτορας κάποιου. Δεν ξέρω ποιος με παρακολουθεί. Κάποιος με παρακολουθεί, λοιπόν. Είμαι ο Assassin's Creed. Αν και δεν μου αρέσει ιδιαίτερα εδώ η κάμερα, θα την βάλω εγώ. Δεν έχω κάλυψη! Με βρήκε! Με ανακάλυψε! Το μυστικό μου λιμέρι. Τέλος πάντων, πήγαμε μια βαρκούλα στο γελό. Πήγαμε μια βαρκούλα σε άλλο νησί. Γιατί δεν ήθελα να με δείτε να τραγουδάω μια βάρκα στο γελό. Και ναι, αυτό. Τραγουδάω πολύ άσχημα. Και έλεγα παλιά ότι θα μπω και στο The Voice. Λάσεις κάνω. Φυσικά μην μπω στο The Voice. Είναι για γκέι. Πιστεύω. Δεν ξέρω. Μπορεί να είναι και για γκέι. Ποιος ξέρει. Κανείς δεν ξέρει. Χαχά. Τέλος πάντων, από ό,τι έχετε δει, έχω μαζέψει τόνους από ξύλο. Ναι, έχω μαζέψει τόνους. Και σίγουρο, Νάκη, είσαι και εσύ πράκτορας, έτσι. Θα σου δώσω μια ευκαιρία, αλλά μην με προδώσεις. Λοιπόν, να σε ξαναγγίσω στο μυστικό μου λιμέρι. Να το. Okay. Λες αν υπάρχει μυστικό πέρασμα. Όχι, αλλά κάποια στιγμή θα εφεύρω. Μυστικό πέρασμα. Dun, dun, dun. Να φτιάξω ένα πέτρινο τσεκούρ, γιατί αυτό κόβει σαν. Ναι, δεν θέλετε να με ακούσετε να λέω αυτή την λέξη. Γιατί είναι πρώτο να καταλαβίστηκε. Και ναι, αυτό. Απλώς είναι εγκαταλαβίστικη λέξη αυτή που θα πω. Και ναι. Τέλος πάντων, φτιάχνουμε το σπίτι μας πιο πολύ, γιατί είναι σαν το δεύτερο βλέφαρο του Χριστού. Και ναι, δεν υπάρχει δεύτερο. Εννοώ το τρίτο βλέφαρο του Χριστού. Και ναι, δεν υπάρχει τρίτο βλέφαρο του Χριστού. Οπότε δεν υπάρχει αυτό το σπίτι. Δεν υπάρχει, είναι χαζό σπίτι. Είναι. Μήπως πρέπει να μαζέψω λίγο χώμα. Έτσι για την ακρίβεια, μπορεί να πρέπει να μαζέψω λίγο. Όχι! Έλα! Ωραία, έκανα ένα νεράκι που καθόλου δεν θα μου χρησιμεύσει ποτέ στη ζωή μου. Όχι! Τελικά μου χρησιμεύσε. Τι τύχη κι αυτή, ρε! Wow. Λοιπόν, νεράκι ποτέ δεν θα σε ξαναβρίσω. Θα λέω ότι είσαι το πιο ιερό νερό του κόσμου. Και είναι είδος υπό εξαφάνιση, οπότε πρέπει να σε προσέχω. Το πρόβατο παραμονεύει παντού. Α, υπάρχει ένα μπλοκ. Ιερό νερό του ντου. Ευχαριστώ που με έσωσες. Ενώ πήγα, ήμουν δίπλα και πήδηξα και κατά λάθος πήγα. Wow. Μην πει κανείς γιατί κάνω βίντεο. Έλεος. Δεν το λέω σε εσάς viewers, εσείς μπείτε στο κανάλι μου. Κάντε πολλά πράγματα. Τι να γίνει. Έτσι είναι η ζωή. Με βίντεο. Τέλος πάντων. Τα βίντεο μου πιστεύω ότι είναι αρκετά ωραία. Δεν πιστεύετε. Ναι.
Ει! Δεν μ' αρέσουν οι ατέλειες. Σπάσε τώρα. Τώρα. Ωραία. Το κακό πέρασε. Δεν θα μας ξαναενοχλήσει ποτέ. Yours. Νυχτώνει ή μου φαίνεται. Δεν σπάνω. Ναι. Απλώς. Ναι, νυχτώνει όντως. Δεν μ' αρέσουν οι ατέλειες. Ένα απλό γαμημένο σπίτι ζήτησα. Σε προσέχω, γουρουνάκι! Δεν θα μου γλιτώσεις για πολλές φορές. Η Δύση. Στο μεταξύ μόνο μια ράχνη έχουμε δει, τίποτα άλλο. Λοιπόν, θα το συνεχίσουμε το σπίτι μας το επόμενο πρωί. Πολύ κοιμηθήκαμε, ούτε 2 δευτερόλεπτα. Μπράβο. Ένα χειροκρότημα για τον τύπο που δεν κοιμάται ούτε 2 δευτερόλεπτα. Okay. Γουρουνάκι, καλώς ήρθες στο σπιτικό μου, αλλά εσύ θα είσαι σαν ζωάκι μου. Γιατί τα γουρουνάκια είναι ζώα. Θα κάνω πως είσαι το κατοικίδιο μου, αλλά στην πραγματικότητα είσαι ο μυστικός πράκτορας Ζήτα. Της εταιρείας Ζήτα. Καλό, Λοιπόν, γουρουνάκι, μερικά πράγματα για το σπίτι μου. Δεν κάνουμε κακά. Αυτό μόνο. Την τελευταία φορά που το έκανα μέσα στο σπίτι δεν ήταν ωραία εμπειρία. Σφουγγάριζα. Τι, δεν έβγαιναν καθόλου. Ήταν επίσης, συγγνώμη που άργησα να κάνω βίντεο, αλλά να ξέρετε, έχουμε και προβλήματα εμείς οι YouTubers. Έλεος. Λοιπόν, γουρουνάκι, αυτό είναι το σπιτικό μου. Αν θέλεις να επιζήσεις και να μην γίνεις bacon, καλύτερα να αρχίσεις να βγάζεις λεφτά. Χωρίς λεφτά δεν έχει φιλοξενία. Είμαι Hitman. Να, βλέπεις, έσπασε ένα ξύλο. Δώσε τα λεφτά. Βέβαια δεν μου την ανέθεσες στην αποστολή να γίνω ο Hitman των ονείρων σου, αλλά... Καταλαβαίνεις τι λέω, είμαι Hitman. Σκοτώνω για λεφτά. Στην κυριολεξία. Αλλά τον μόνο που δεν κατάφερα να σκοτώσω είναι το πρόβατο. Νταν. Όχι. Κατάλαβα πως κατασκευάζω σπίτι και εκμεταλλεύτηκε την αρχαία για να κρυφτεί. Τώρα δεν ξέρω πού είναι. Λοιπόν, γουρνάκι, πρέπει να συνεργαστούμε για να το βρούμε. Σε 6 ώρες. Α, αυτό δεν το είχα προβλέψει. Ναι, σε 6 ώρες είναι πολύ ωραία. Λοιπόν, γουρουνάκι, πρέπει να συνεργαστούμε. Έλα, ακολούθα με. Θα το κάνεις για ένα καρότο. Δυστυχώς δεν έχω καρότα. Αλλά θα μπορούσα να βρω ένα, αν έβρισκα ένα κολο village. Αλλά όχι, εγώ να βρω village. Απετυχημένα και αυτό να σου, εγώ να βρω village. Είμαι πολύ άτυχος για village. Εγώ ίσα να βρω κανένα κουβά. Καλά, όταν άρχισα σειρά hardcore, αλλά αυτή δεν μου άρεσε και την έσβησα τον κόσμο. Είχα βρει village, αλλά ήταν πλημμυρισμένο στην κυριολεξία. Είχε όλο νερά. Ενώ ήταν village με δρόμους από νερό. Και υδρώνω. Πω πόση ζέστη έχει. Που να είχα ένα air conditioning εδώ μέσα. Καλά θα ήταν. Οχ, πολύ ζέστη. Αυτό το καλοκαίρι. Βασικά είμαι μυστικός πράκτορας στο USA. United States of America. Άου. Περσί, θα έπρεπε να... Wow, πολύ ίσκοτο να πρέπει να βάλουμε. Κανείς δεν πληρώνει τη ΔΕΗ γι' αυτό. Μα κανένας. Θα σου πούνε, ρε, να πληρώσουμε εμείς τη ΔΕΗ, τι είμαστε, ζωά. Όχι, δεν είστε ζωά, αλλά δεν είστε ούτε και φτωχοί, οπότε πληρώστε λίγο τη ΔΕΗ. Ναι, σιγά μου πληρώσουμε τη ΔΕΗ, τι είμαστε ζωά, όπως είπα. Όχι, δεν είστε ζωά, σας το είπα. Αλλά είστε κατά κάποιο τρόπο ζωά.
Το απέδειξα τώρα. Ωραία. Αφού το απέδειξα, ένα, δύο, δεν φωτίζουν καθόλου, γαμώτι μου, καθόλου όμως. Θα βάλω και ένα, δύο, τρία, τέσσερα εδώ. Και μου απομένουν άλλα τέσσερα που θα τα βάλω έξω από το σπίτι μου. Ένα, δύο. Και τα υπόλοιπα τριγύρω. Οκ. Τελειώσαμε με το σπίτι. Το μόνο που μένει είναι λίγο ανακαίνιση. Ναι. Το πρόβατο μπορεί να είναι οπουδήποτε. Αλλά θα το βρω. Ξέρω και έρχεται ένα ζόμπι από πίσω μου. Τέλος πάντων. Ναι. Πολύ σωστή. Τέλος πάντων. Εγώ παίρνω τα πράγματά μου πίσω. Ναι, λες και παίρνω το αίμα μου πίσω, απλά δεν είμαι κουνούπι για να το πάρω. Οπότε. Οκ, τελειώσαμε. Yay! Τελειώσαμε το σπίτι μας. Ήταν πολύ ωραίο σπίτι. Είναι πολύ ωραίο σπίτι, βασικά. Κατσικά είναι πολύ ωραίο. Και παίρνω λίγο το κρεβάτι. Εδώ θα είναι οι τσίχλες. Εδώ θα είναι οι άλλες τσίχλες. Ωραία. Αν δεν ζεσταίνεστε το καλοκαίρι, είστε. Wow, πολύ ζέστη. Όντως. Κατσικά. Ζέστη. Οκ. Πάμε. Και ένα και δύο και τρία και τέσσερα. Καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω. Τα πάντα τα καταλαβαίνω. Οκ. Ας αποθηκεύσουμε τα items που δεν χρειαζόμαστε. Αυτά θα τα έχουμε έτακτης ανάγκης. Και αυτά που δεν θέλουμε τα αποθηκεύουμε. Αυτό εδώ και αυτό δεν το παίρνουμε, θα είναι έτακτης ανάγκης. Κάποια στιγμή θα μας χρησιμεύσουν. Αυτό όχι. Αυτό όχι, δεν θα πάω για ξύλα. Αυτό μπας και έρθει τίποτα. Αυτό. Ναι, αυτό δεν το χρειάζομαι. Όχι βασικά. Δεν τοποθέτησα το φούρνο. Όχι, δεν θέλω να το. Ωραία. Οκ. Το φούρνο. Φυλάζομαι σε αυτά. Πού είναι το κάρβουνο το άλλο. Ωραία. Τέλος πάντων. Σε λίγο τελειώνει το επεισόδιο. Αρκετά έδειξα. Αλλά το κατσίκι μας παρακολουθεί. Και όπως είπα, δεν φαίνομαι πάλι. Πρέπει να ενώσουμε τις δυνάμεις μας με το γουρούνι. Για ένα καλύτερο αύριο. Οκ, πας και μας επιτάσσει τίποτα, αυτό δεν το χρειαζόμαστε. Τι άλλο. Θα εφεύρω τον κήπο μου. Τώρα θα εφεύρω έναν μικρούλι κήπο που λέγεται Λίλα, από ό,τι βλέπετε. Οκ, θα. Βασικά, για να φέρετε πιο ωραίο το πιο. Λίλα. Οκ. Τώρα πιστεύω ότι είναι αρκετά ωραίο. Εκτός και αν βάλουμε λίγο εδώ. Τι κάνω, φυτεύουν φυτά σε ξύλα. Βασικά ναι, το βγάζω αυτή τη λίλα. Οκ, αυτή τη λίλα τη φυλάσω για να βάλω τριγύρω τα διακοσμητικά μου δέντρακια. Βασικά. Αυτά εδώ δεν είναι διακοσμητικά, είναι για να φυτρώσουν δέντρα. Οπότε, ναι, αυτή είναι η ανακαίνιση. Πιστεύω ότι τα βασικά τα έχω φτιάξει. Τέλος πάντων, μάλλον αυτό ήταν το επεισόδιο. Για να. Το κατσίκι πράκτορας USA θα ξαναέρθει. Το αισθάνομαι. Το έχει στο αίμα του. Κάπου είναι. Και δεν το βλέπουμε. Το κατσίκι USA χάθηκε όταν έφτιαχνα το σπίτι. Και ποιος ξέρει που πήγε. Το κατσίκι πράκτορας τώρα είναι κρυμμένο στα δάσος, όπου θα πάμε κάποια μέρα να εξερευνήσουμε.
θα του αρέσει αυτή η μικρή έκπληξη. Αυτό από ό,τι καταλάβατε ήταν σαν ταινία, ξέρω εγώ. Ναι, αυτό ήταν το επεισόδιο, ελπίζω να το ευχαριστηθήκατε. Μια συμβουλή. Να προσέχετε το κατσίκι. Done.